Με την πίεση της έλλειψης εργατικών και την ανάγκη για εκμηχάνηση της καλλιέργειας, οι αμπελουργοί επιλέγουν τη δημιουργία νέων αμπελώνων προσαρμοσμένη στην σύγχρονη γεωργική τεχνολογία. Κάτι τέτοιο δημιουργεί την ανάγκη για σύγχρονα και αξιόπιστα συστήματα υποστήλωσης. Σε αυτό το τεχνικό επεισόδιο του The Greek Vineyard, σε συνεργασία με τη Vinecrec, θα σας παρουσιάσουμε σύγχρονα υλικά υποστήλωσης όπως πάσαλοι, σύρματα, αλλά και όλη την γκάμα συστημάτων αγκύρωσης και πρόσδεσης συρμάτων της εταιρείας Gripple. Για να μπορέσουμε λοιπόν να εκμηχανίσουμε την καλλιέργεια της αμπέλου, αυτό που θα χρειαστούμε σίγουρα είναι ένα σύγχρονο σύστημα υποστήλωσης. Αυτό φυσικά απαιτεί ελαστικούς και ανθεκτικούς πασάλους, δυνατά σύρματα, αλλά και πάρα πολύ καλά συστήματα αγκύρωσης. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν από την εγκατάσταση της άγκυρας και όπως βλέπετε αυτή τη στιγμή στην εικόνα, η άγκυρα η οποία τοποθετήθηκε μόλις πριν 2 χρόνια έχει σχεδόν βγει από την γη. Με τη χρήση αυτού του ειδικού κλειδιού μπορούμε να αφαιρέσουμε τον Gripple χωρίς να το καταστρέψουμε, αλλά χωρίς να κόψουμε και το συρματόσχηνο. Μία κακώς τοποθετημένη άγκυρα έχει σαν αποτέλεσμα να μπορεί να αφαιρεθεί ακόμα και με τα χέρια. Πάμε λοιπόν να αφαιρέσουμε όλα τα σύρματα και να ξεκινήσουμε από την αρχή να τοποθετήσουμε άγκυρες, συρματόσχηνα, αλλά και τους σωστούς τεντοτήρες. Εάν χρειάζεστε έναν αξιόπιστο κόφτη συρμάτων και συρματόσχηνων, επιλέξτε ανεπιφύλακτα τον κόφτη της Gripple, με τον οποίο μπορείτε να κόψετε άνετα έως και 4 χιλιοστά συρματόσχηνο ή σύρμα. Θα αντικαταστήσουμε την παραδοσιακή κοχλιωτή αντιρρίδα με την αντιρρίδα Gripple Apex 3. Η απόσταση που θα τοποθετήσουμε την αντιρρίδα του ακροπάσαλο δεν είναι τυχαία. Αν ο ακροπάσαλος είναι τοποθετημένος με κλίση όπως βλέπετε στο βίντεο, τότε μετράμε την απόσταση μεταξύ του ακροπασάλου αλλά και της νοητής κάθετης ευθείας από την κορυφή του πασάλου και τη διπλασιάζουμε για να τοποθετήσουμε την αντιρρίδα στη σωστή απόσταση από τον ακροπάσαλο. Στην περίπτωση που ο ακροπάσαλος είναι τοποθετημένος 90 μοίρες στο έδαφος, δηλαδή κάθετα, τότε η απόσταση της αντιρρίδας είναι ίση με το 80% του ύψους του πασάλου που βρίσκεται έξω από τη γη. Η αντιρρίδα Apex της Gripple έχει ένα τεράστιο πλεονέκτημα και αυτό έχει να κάνει με το γεγονός ότι μπορεί να τοποθετηθεί σε όλους τους τύπους του εδάφους, ακόμα και αν έχουν πολλή πέτρα, αλλά επίσης ο τρόπος που τοποθετείται, δηλαδή με το κρουστικό μηχάνημα που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας, δημιουργεί ελάχιστη ζημιά στο έδαφος. Με αυτόν τον τρόπο δεν επηρεάζει όλο το έδαφος που βρίσκεται γύρω από την αντιρρίδα. Σε αντίθεση με τις κοχλιωτές αντιρρίδες, όπου για να μπορέσουμε να τις περάσουμε, σκάβουμε όλο το έδαφος, το αφρατεύουμε και αυτό ενέχει κίνδυνο να μπορέσει να ξυλωθεί εφόσον έχει μεγάλη τάση αντιρρίδα. Με το εργαλείο έμπηξης τοποθετούμε κάθετα το εργαλείο μέσα στο έδαφος και τραβάμε προς τα πάνω δημιουργώντας μοχλό για να μπορέσει να περιστραφεί η αντιρρίδα μέσα στο έδαφος σε 90 μοίρες και να έχει περισσότερη κόντρα στο έδαφος. Εφόσον κάνουμε χορτοκοπή στο αμπέλι, είναι καλό να προστατέψουμε το κορδόνι από ιαλώνυμα της αντιρρίδας με ένα κομμάτι πλαστικού σωλήνα PVC. Η επιλογή για το μέγεθος της άγκυρας ανάμεσα στα μοντέλα Apex 3 και Apex 4 εξαρτάται από το μήκος της γραμμής και από την ποιότητα του χώματος. Οι παράγοντες που καθορίζουν την ποιότητα του χώματος είναι για παράδειγμα η ύπαρξη πέτρας ή αν ένα έδαφος είναι αργυλώδες ή αμμώδες.
Για να τοποθετηθεί σωστά η αντιρρίδα Apex θα πρέπει η ηλία επιφάνειά της να βλέπει έξω από τη γραμμή. Η εταιρεία Gripple προσφέρει 20 χρόνια εγγύηση για το κορδόνι υαλονίματος. Η πρόσθεση της αντιρρίδας με τον ακροπάσαλο μπορεί να γίνει με το kit αγκίστρωσης ακραίου πασάλου G-Pack Plus M, το οποίο περιέχει συρματόσκηνο, προστατευτικά εξαρτήματα αλλά και τεντοτήρες. Η επιλογή του καταλληλότερου πακέτου G-Pack εξαρτάται από το ύψος του πασάλου και από την απόσταση της άγκυρας από τον ακροπάσαλο καθώς και το μήκος της γραμμής. Με την χρήση των προστατευτικών εξαρτημάτων προστατεύουμε το σύρμα από το να υποστεί ζημιές από τις τρύπες του ακροπασάλου. Είναι πολύ σημαντικό να διατηρήσουμε το γαλβάνισμα όλων των εξαρτημάτων σωστό για να αποφύγουμε μελλοντικές διαβρώσεις. Στο πακέτο παρέχεται επίσης και τερματικός τεντοτήρας GP1 ή GP2, ο οποίος θα χρησιμοποιηθεί για να τεντώσουμε το ακραίο συρματόσκηνο. Και φυσικά για το τέντωμα των συρμάτων θα χρειαστούμε το εργαλείο της Gripple, το Torque Tensioner. Με τη χρήση των τεντοτήρων της Gripple και το ειδικό εργαλείο θα μπορέσουμε πολύ εύκολα και χωρίς πολύ δύναμη να τεντώσουμε τα σύρματα. Ένα σημαντικό τεχνικό κομμάτι που πρέπει να προσέξετε επίσης είναι το πού θα τοποθετηθούν τα συρματόσκηνα στον ακριανό πάσαλο. Στην πάνω πλευρά το συρματόσκηνο θα πρέπει να τοποθετηθεί πάνω από το τελευταίο διπλό σύρμα και στην κάτω πλευρά πρέπει να τοποθετηθεί κάτω από το πρώτο σύρμα. Και φυσικά το συρματόσκηνο του ακροπασάλου θα πρέπει να έχει αντίθετη κατεύθυνση από τα σύρματα της αμπέλου για να δημιουργεί μια ισόρροπη δύναμη και να κρατάει τον πάσαλο σταθερό. Τα σύρματα παίζουν επίσης σημαντικό ρόλο στα αμπέλια. Με το σύρμα filler μπορεί να έχετε σύρματα μικρότερης διατομής και μεγαλύτερης αντοχής λόγω της μεγάλης σκληρότητας και του πολύ καλύτερου γαλβανίσματος. Για το πρώτο σύρμα χρησιμοποιούμε σύρματα πάχους 2,7 ή 3 χιλιοστών, ενώ για τα ανώτερα διπλά σύρματα χρησιμοποιούμε λεπτότερα σύρματα πάχους 2,2 ή 2 χιλιοστών. Το ίδιο πρέπει να προσέχουμε και με τους πασάλους. Πρέπει να επιλέγουμε πάντα το καταλληλότερο μέγεθος και πάχος πασάλου, αλλά και επίσης πασάλους που έχουν πάρα πολύ καλό γαλβάνισμα. Η Vinaigrette προσφέρει πασάλους από χάλιβα υψηλής ποιότητας με υψηλό γαλβάνισμα Z275. Κάτι τέτοιο καθιστά τους πασάλους ιδιαίτερα ανθεκτικούς στην πάροδο του χρόνου. Περνάμε λοιπόν στο πρώτο σύρμα, όπου το τοποθετούμε στην κατάλληλη τρύπα αναλόγως με το ύψος που θέλουμε και προσθέτουμε για άλλη μια φορά τερματικό τεντοτήρα Gripple. Αποφεύγουμε πάντα το υπερβολικό τέντωμα των συρμάτων για να μην τα καταστρέψουμε. Με το υπερβολικό τέντωμα το σύρμα επιμικρύνεται, σπάει το γαλβάνισμα και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μειώνει την διάρκεια ζωής. Για την προστασία μας και για να μην τραυματιστούμε, το περίσσιο σύρμα το κοντένουμε στο σημείο που πρέπει, το γυρίζουμε και το τοποθετούμε πάνω στον τεντοτήρα. Όταν περνάμε σύρματα μέσα από τους τεντοτήρες, είτε μιλάμε για το μοντέλο GP1 είτε για το VTS, πρέπει πάντα να αφήνουμε 10 εκατοστά σύρμα από το σφιχτήρα, ώστε να μπορούμε να τεντώσουμε με το εργαλείο της Gripple. Η Gripple προσφέρει και μια πληθώρα εξαρτημάτων για την τοποθέτηση των πάνω συρμάτων. Με τον τεντοτήρα VTS μπορούμε να προσθέσουμε εύκολα τεντοτήρα Gripple πάνω στα αυτάκια του πασάλου. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε τη δυνατότητα και να τεντώσουμε το σύρμα, αλλά και να αφαιρέσουμε όποτε θέλουμε το σύρμα πάνω από το πάσαλο. Και εδώ με το εργαλείο της Gripple τεντώνουμε, αλλά φυσικά δεν το παρακάνουμε. Εάν έχετε τσιμεντοπασάλους ή ξύλινους πασάλους, η Gripple προσφέρει πληθώρα εξαρτημάτων και για αυτόν τον τύπο πασάλων. Τελειώνουμε με την τοποθέτηση ακροπασάλου και με όλα τα σύρματα και τις άγκυρες και βλέπουμε το τελικό αποτέλεσμα πόσο διαφορά έχει από την αρχή. Για τους επικλινείς αμπελώνες, η Gripple προσφέρει εξαρτήματα συγκράτησης των συρμάτων πάνω στους πασάλους. Και αν γίνει ζημιά σε κάποιο σύρμα από το κλάδεμα ή από κάποιο χειρουργικό μηχάνημα, με τα ενωτικά GP Fix μπορούμε να έχουμε άμεση αποκατάσταση του κομμένου σύρματος χωρίς να χρειαστεί επιπλέον κομμάτι σύρμα και με ένα μόνο εξάρτημα το οποίο τοποθετείται εύκολα και πρακτικά. Όλα τα εξαρτήματα της Gripple με την χρήση τους προστατεύουν τα σύρματα ώστε να μην τσαλακωθούν και να μην γδέρνονται, ούτως ώστε να αφαιρείται το γαλβάνισμά τους.
Τέλος, θα συζητήσουμε και την τοποθέτηση πασάλων τόσο στους ακραίους όσο και στους εσωτερικούς πασάλους. Η τοποθέτηση πρέπει να γίνεται πάντα με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να εξασφαλίζουμε μια σταθερή γραμμή στις αντίξωες συνθήκες αλλά και στο βάρος των σταφυλιών. Για την τοποθέτηση φυσικά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το ίδιο καρφωτικό εργαλείο. Εάν δεν θέλετε να επενδύσετε χρήματα στο καρφωτικό μηχάνημα, η Vinegrec προσφέρει τη δυνατότητα μίσθωσης για όσες μέρες το χρειάζεται, μαζί με τους αντάπτορες για την τοποθέτηση αγκυρών αλλά και πασάλων. Η εταιρεία Vinegrec με το ειδικά εκπαιδευμένο προσωπικό της παρέχει συμβουλές και επιτόπια επίδειξης εγκατάστασης αμπελουργικού εξοπλισμού και προϊόντων Gripple, διασφαλίζοντας τη σωστή εφαρμογή τους για ανθεκτικότερη κατασκευή. Η εταιρεία βρίσκεται δίπλα σε κάθε αμπελουργό, προσφέροντας λύσεις και απαντήσεις σε κάθε πορεία σχετικά με την υποστήλωση του αμπελώνα. Μέσα από αυτό το τεχνικό οδηγό του The Greek Vineyard σε συνεργασία με τη Vinegrec, είδαμε σύγχρονα υλικά υποστήλωσης και εξοπλισμό της Gripple και δώσαμε σημαντικές τεχνικές πληροφορίες για το πώς μπορείτε να κατασκευάσετε τον δικό σας σύγχρονο αμπελώνα εύκολα και πάνω απ' όλα χωρίς λάθη. Ευχαριστούμε θερμά την εταιρεία Vinegrec για την παραχώρηση του εξοπλισμού και την επίδειξη των σύγχρονων μεθόδων εγκατάστασης. Βρείτε τα προϊόντα της Vinegrec αλλά και όλα τα προϊόντα της Gripple στο www.vinegrec.com.